Yeah, Βόρεια Ελλάδα. Μαθαίνουμε σωστά. Πάμε. Όλοι λένε φέρε κασέρι, μα δεν είναι έτσι. Κίτρινο τύρι στο τόστ, μα η φάση με έχει μπλέξει. Το κασέρι είναι pop, πρόβιο, γάλα, γνήσιο vibe. Θεσσαλία, Μακεδονία, παραδοσιακό tribe. Υπερδεύει σκούντα και τα με τη τέχνη μας. Η Ελλάδα έχει γεύση, είναι η φλέβα μας. Μην το λες κασέρι αν δεν ξέρεις τι σημαίνει. Είναι έρεγας μπρο, η παράδοση και όχι κούτα έχει ένταμ ούτε φύνονται λί. Το κασέρι είναι αυθεντικό, μην το λες random home. Μην το λες κασέρι αν δεν ξέρεις τι σημαίνει. Είναι heritage bro, και η παράδοση και όχι κούντα, όχι ένταμ ούτε φύνονται λί. Το κασέρι είναι αυθεντικό, μην το λες random home. Στα μπακάλικα παλιά, το όνομα πουλήσαν για κάθε κίτρινο τυρί. Κασέρι το βαφτίσαν, μα η ρίζα είναι βαθιά. Το προϊόν είναι sacred, δεν είναι copy-paste, είναι Greek και είναι ancient. Βάλ' το σωστά στη λέξη, δώσ' του το respect. Γευστικά το ταξίδι είναι πιο correct. Άσε το slang να παίζει για το street. Μας την παράδοση το μην το λέει κασέρι αν δεν ξέρεις τι σημαίνει. Είναι heritage bro, και η παράδοση και όχι κούντα, όχι ένταμ ούτε φύνονται λί. Το κασέρι είναι αυθεντικό, μην το λες random homie. Να θυμάσαι κασέρι δεν είναι κάθε κίτρινο. Είναι pop, είναι γνήσιο, είναι τίτλο τίμιο. Respect στο όνομα, respect στη γεύση. Ότι είναι ελληνικό βάλε το στην πέψη.